σε όλους, τι κάνετε και πώς είστε. Εύχομαι να είστε καλά, εύχομαι να μην πάσχετε από κρίσεις πανικού. Αλλά αν πάσχετε από κρίσεις πανικού, θα σας βοηθήσω σήμερα να τις ξεπεράσετε. Κάντε like για να μπορέσουν να δουν και άλλοι φίλοι που υποφέρουν και έχουν προβλήματα παρόμοια με το δικό σας ή εύχομαι να μην είναι παρόμοια με το δικό σας. Κάντε λοιπόν like για να μπορέσει ο αλγόριθμος να σμπρώξει αυτό το βίντεο σε πάρα πολύ κόσμο. Κάντε κοινοποίηση σε τουλάχιστον 3 άτομα τα οποία πιστεύετε ότι θα τους βοηθήσει αυτό το βίντεο και φυσικά αν θέλετε κάντε εγγραφή στο πιο ντόμπρο κανάλι της Ελλάδας. Πάμε να μιλήσουμε σοβαρά. Πάμε. Εύχομαι λοιπόν να μην έχετε περάσει σαν μερικούς όπως εμείς δηλαδή παρόμοιες καταστάσεις που χρήζουν τέτοιας βοήθειας, αλλά αν τυχόν έχετε περάσει θα σας πω κάποιες πολύ απλές τεχνικές που θα σας βοηθήσουν να ξεπεράσετε. Πρώτον, τι είναι η κρίση πανικού. Πρέπει να εξηγήσω στον κόσμο πρώτα τι είναι η κρίση πανικού και στη συνέχεια να δούμε πώς μπορούμε να το θεραπεύσουμε και να το βελτιώσουμε αυτό το πράγμα. Ωραία. Κρίση πανικού δεν πρόκειται να περάσει ποτέ ένας άνθρωπος ο οποίος αράζει όλη μέρα στον καναπέ και είναι καλά και δεν ζορίζεται και δεν είναι ευαίσθητος και δεν έχει ζοριστεί καθόλου στη ζωή του. Κρίση πανικού θα περάσει κάποιος ο οποίος για παράδειγμα έχει περάσει μια μεγάλη απώλεια, για παράδειγμα θάνατο κάποιου κοντινού, χωρισμό ή και τα δύο πολλές φορές, ή μπορεί να έχει ζήσει πόλεμο. Μπορεί επίσης να έχει ζήσει, όπως μία φίλη μου από τη Γερμανία, ένα πολύ τραυματικό γεγονός, όπως για παράδειγμα το να συγκρουστούν τρένα που συνέβη στα Τέμπη και χρειάστηκε μία φίλη μου να την μιλήσω πάνω από 2 ώρες για να της κάνω όσο το δυνατόν πιο λιανά τι είναι η κρίση πανικού. Πριν μπω στην εις βάθος ανάλυση και σας πω τεχνικές που θα σας βοηθήσουν, να σας πω ότι μόνο τα μέλη μπορούν να γράψουν στην ζωντανή συζήτηση. Γι' αυτό αν τυχόν έχετε ερωτήσεις πρέπει να γίνετε μέλος και φυσικά να τις απευθύνετε αυτή τη στιγμή τώρα, καθώς τα σχόλια μετά την λήξη της εκπομπής δεν επιτρέπονται για λόγους που έχω αναλύσει παλαιότερα. Η κρίση πανικού λοιπόν είναι ένα αντανακλαστικό πρωτόγονο, μπορούμε και έτσι να το χαρακτηρίσουμε, ωραία, το οποίο πικάρεται και βγαίνει στην επιφάνεια κάθε φορά που η μνήμη μας πιστεύει ότι ξαναζεί το ίδιο τραυματικό γεγονός. Το λέω πολύ απλά και πολύ λαϊκά. Αν όμως θέλετε οποιαδήποτε άλλη εξήγηση ή επεξήγηση, στο γιατρό, στον ψυχολόγο, στον ψυχίατρο ή στον σύμβουλο ψυχικής υγείας σας. Ωραία. Τώρα, πάμε να δούμε πώς μπορούμε αυτό να το αντιστρέψουμε. Πάρα πολλοί κόσμος όταν παθαίνει κρίση πανικού μαζεύεται. Δεν βγαίνει να περπατήσει, δεν βγαίνει στο κρύο, μένει μες στο σπίτι. Λάθος. Λάθος. Η κρίση πανικού έρχεται και δημιουργεί τέτοια υπερδόση αδρεναλίνης στο σώμα που ουσιαστικά εκείνη τη στιγμή πρέπει να βγεις και να κάνεις κάτι. Να βγεις έξω από το σπίτι και να κάνεις κάτι. Δηλαδή να αντιδράσεις. Θα πας για τρέξιμο, θα κάνεις βαρύ. Το σώμα σου εκείνη τη στιγμή είναι σαν να ζει αυτό που λένε οι Αμερικανοί, το fight or flight mode, αλλά προσέξτε, πώς το ζει. Μπορούμε να πούμε επί 10. Δηλαδή αν ο καφές και το άγχος σε βάζει σε fight or flight mode, έτσι, το οποίο μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε μιας έντασης 10%, η κρίση πανικού σε πάει στο 280%. Είναι πολλαπλασιασμένη. Ωραία. Τα λέω απλά και λαϊκά για να μην πει ο κόσμος δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Ωραία. Άρα πρέπει να
περάσουμε στην δράση. Η κρίση πανικού απαιτεί δράση. Ένα αυτό. Άρα λοιπόν η καλύτερη επιλογή σας είναι να βγείτε ή να περπατήσετε ή να τρέξετε. Προσέξτε, το τρέξιμο, τουλάχιστον στη δικιά μου την περίπτωση, ήταν αυτό που έκανε την θεραπεία. Και πάρα πολλοί κόσμος μου λέει πώς. Με το ποδόσφαιρο. Είτε το πιστεύετε είτε όχι. Εντάξει. Η δεύτερη συμβουλή που έχω να σας δώσω και είναι πάρα πολύ σημαντική και πρέπει να την λάβουν όλοι υπόψη τους, είναι το σημείο εδώ πίσω, στον σβέρκο, ακριβώς εδώ. Εντάξει. Αυτό εδώ το σημείο, όταν έχουμε κρίση πανικού, πρέπει να παγώσει. Το έχουμε όλοι. Ωραία. Πρέπει να παγώσει αυτό εδώ πίσω το σημείο. Οπότε, είτε παίρνετε μία παγοκίστη και την βάζετε ή κάποιο τζέλ και την βάζετε, ωραία, με ένα βαμβακερό ύφασμα που συνήθως υπάρχει στα καταστήματα, το βάζετε εδώ πίσω όπως βάζει ο ποδοσφαιριστής αφού καίγεται ο μυς του στα πόδια, τετρακέφαλο και κάνει ice therapy. Ακριβώς το ίδιο κάνουμε στις κρίσεις πανικού. Εδώ πίσω παγώνουμε την περιοχή. Εντάξει, δεύτερη συμβουλή, πάγος στην περιοχή του αφιένα. Ουσιαστικά κάνουμε παγοθεραπεία στην περιοχή εδώ πίσω. Τρίτη συμβουλή, και είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί από εσάς ξέρετε ποια θα είναι η άσκηση αναπνοής. Είτε λοιπόν θα είναι η άσκηση αναπνοής, η οποία θα έχει 4 εισπνοή, 8 κράτημα, έτσι, και 6 εισπνοή, είτε κάποια άλλη, π.χ. του Andrew Vail που κάνουν μερικοί, δεν έχει σημασία. Αν κάνετε αυτήν την άσκηση αναπνοής, το πιο πιθανό είναι το σώμα σας, ο οργανισμός σας να χαλαρώσει. Ωραία. Αν προτιμήσετε του Wim Hof, είναι 30 γρήγορες εισπνοές, εντάξει, και στη συνέχεια μια μεγάλη εκπνοή και κρατάω. Αυτό τι κάνει? Αυτό ενεργοποιεί άλλα συστήματα του οργανισμού, αυξάνεται το διοξίδιο, το οποίο πολλοί κόσμος το θεωρεί παραπροϊόν και σκουπιδοπροϊόν και κάτι το οποίο πρέπει να το αποβάλουμε. Αλλά αν έχετε διαβάσει το βιβλίο του James Nestor που λέγεται Breathe, έτσι, θα δείτε ότι ο James Nestor λέει ότι οι περισσότεροι άνθρωποι πάνω στον πλανήτη που έχουν ψυχολογικά ή ψυχολογικής φύσεως προβλήματα, όπως π.χ. κρίσεις πανικού, έτσι, τι έχουν? Έλλειψη σε διοξίδιο του άνθρακα. Έλλειψη σε διοξίδιο του άνθρακα. Δεν είναι ότι έχουν λίγο οξυγόνο και τους λείπει το οξυγόνο, είναι ότι έχουν πολύ χαμηλά επίπεδα διοξιδίου του άνθρακα. Οπότε είναι και αυτός, ένας από τους τρόπους για να μπορέσουμε να δράσουμε και να λειτουργήσουμε αποτελεσματικά προκειμένου να ξεπεράσουμε τις κρίσεις πανικού που μας ταλανίζουν. Τώρα, για τα υπόλοιπα δεν είμαι ειδήμονας. Δηλαδή, σίγουρα κάποιοι θα θέλουν να με ρωτήσουν χάπια, μάπια, σάπια και το ένα και το άλλο. Δεν θα πω ούτε ότι είμαι υπέρ, ούτε ότι είμαι κατά. Θα σας πω μονάχα ότι σίγουρα υπάρχουν κάποια χάπια που δουλεύουν. Διαφορετικά δεν υπήρχε περίπτωση τόσα χρόνια. Έτσι. Οι φαρμακευτικές να κάνουν τόσο αγώνα και είμαι σίγουρος ότι κάποια χάπια δεν δουλεύουν σε μερικούς. Δεν μπορώ να πω ότι η επιστήμη της φαρμακολογίας έχει βρει μέχρι στιγμής για τον κάθε τύπο ανθρώπου το κάθε τύπο του ταιριάζει, γιατί ουσιαστικά αυτό πρέπει να γίνεται. Ούτε θα σας πω ορθομοριακή να κάνετε ή ομοιοπαθητική να κάνετε ή αλλοπαθητική να κάνετε. Το μόνο που θα σας πω είναι την ψυχική μας υγεία
δεν την αφήνουμε στα χέρια ενός τσαρλατάνου. Έτσι. Και εγώ βγάζω τον εαυτό μου από αυτήν τη λίστα, δεν είμαι τσαρλατάνος, γιατί δεν λέω ότι είμαι γιατρός, ούτε λέω ότι μπορώ να θεραπεύσω. Οι συμβουλές που δίνω είναι καθαρά εκπαιδευτικές και φυσικά δεν μπορώ να ισχυριστώ ότι είναι κάτι παραπάνω από αυτό. Εντάξει. Τώρα, αν θυμόσαστε, κάποια στιγμή είχαμε πει πριν από λίγες ημέρες ότι πολύ μεγάλο ρόλο στην υγεία μας, και δεν είναι τυχαίο, έτσι, ότι όταν μπορούμε να γιωθούμε και να χαλαρώσουμε, ξαφνικά μειώνεται και το στρες. Επειδή λοιπόν πάρα πολλοί κόσμος δεν το ξέρει αυτό, η κρίση πανικού και το στρες και σε αυτή την περίπτωση κολλάνε τέλεια με τον πολιτισμό μας και την έλλειψη γείωσης. Πολιτισμό μας και την έλλειψη γείωσης. Ουσιαστικά αυτό σημαίνει ότι οι λαοί, οι ηθαγενείς στην Ινδία, στην Αφρική, στην Αμερική, στην Αυστραλία, οι οποίοι γιώνονται σχεδόν καθημερινά και επί πολλές ώρες, και πολλοί από αυτούς κοιμούνται μάλιστα στη γη πάνω σε δέρματα ζώων τα οποία γιώνουν το σώμα, δεν εμφανίζουν καθόλου ψυχικά νοσήματα, ούτε έχουν στρες, ούτε πάσχουν από κρίση πανικού. Επίσης έχει παρατηρηθεί ότι τα ζώα που δέχονται κυνήγι από άλλα ζώα, το πόσο γρήγορα επανέρχονται τα επίπεδα της κορτιζόλης. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί όλα τα ζώα είναι σε επαφή με τη γη. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό και για τις φλεγμονές που λέγαμε, και για την αντίδραση της κορτιζόλης, και για το στρες, και για πάρα πολλά άλλα πράγματα. Γιατί όπως ξέρετε δεν υποφέρουν μόνο οι άνθρωποι, υποφέρουν και τα ζώα από στρες. Το στρες του να μην φαγωθώ. Αν δεν το έχετε καταλάβει ότι ζούμε σε έναν πλανήτη όπου είμαστε ζώα που αλληλοτρογόμαστε, καλημέρα. Καλώς ήλθες, καλώς τον και καλώς την, και καλώς τον αφυπνίστηκε και καλώς την αφυπνίστηκε. Ζούμε σε έναν πλανήτη λοιπόν, αλχημικό πλανήτη, όπου τα πάντα αλληλοσπαράζονται. Τι δεν καταλαβαίνετε? Τα πάντα. Αλληλοσπαράζονται τα ζώα, αλληλοσπαράζονται οι άνθρωποι, αλληλοσπαραζόμαστε στην δουλειά, στο γραφείο, στην ομάδα, αλληλοσπαραζόμαστε με τους φίλους μας, για τις γκόμενες, για τους γκόμενους, για τους συντρόφους, για τους πρώην, για τους νυν, για τους μετέπειτα και για τους επαυριανούς. Γενικά αλληλοσπαραζόμαστε όλοι σε αυτόν τον πλανήτη. Ο λόγος είναι επειδή αν σε φάω θα σε απορροφήσω και θα γίνεις κομμάτι μου, όπως κάνουν τα ζώα, και αυτό μάλλον ισχύει και στους ανθρώπους. Δείτε λίγο τους πολιτισμούς. Οι Ρωμαίοι έφαγαν, κατασπάραξαν ουσιαστικά με μεγάλη λαχτάρα τον ελληνικό πολιτισμό και ιδού οι Ρωμαίοι διαφωτίστηκαν. Σωστά? Τέλεια. Δεν έγινε αυτό σε μια μέρα φυσικά. Άφησαν και οι Έλληνες να τους σπαράξουν οι Ρωμαίοι και στη συνέχεια οι Ρωμαίοι έφτιαξαν μια χαρά πολιτισμό. Λίγο έκλεψαν, λίγο έμαθαν, λίγο οι δικοί μας που πήγαν εκεί. Εντάξει. Αλλά γενικά το ίδιο συνέβη και με την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Μας σπάραξαν και αυτοί γνώρισαν πολιτισμό. Το βλέπετε ότι συνεχώς είμαστε σε μια διαδικασία πάνω στον πλανήτη. Γιατί ο άνθρωπος μπερδεύεται και νομίζει, καλός ή κακός, ότι μόνο τα ζώα τρώγονται μεταξύ τους. Γι' αυτό υπήρχαν και οι σχολές των μοιημένων, για να μαθαίνουν στον κόσμο ότι ο άνθρωπος έχει την επιλογή να μην ακολουθεί τα ζωώδη του ένστικτα και να είναι ζώο και να σπαράζει τους γείτονές του, αλλά να συνεργάζεται μαζί τους και να καλλιεργεί, cultivate, να καλλιεργεί τη γη. Εντάξει. Και να ζει και να βασιλεύει
με αυτόν τον τρόπο. Τώρα, επειδή δυστυχώς σε προηγούμενα live παρατηρήθηκε το φαινόμενο των orc και των troll, δυστυχώς δεν θα μπορέσω να απαντήσω, γιατί βλέπω ότι όσοι και να παρακολούθησαν αυτή την εκπομπή, εκτός από τα μέλη που μου γράφουν στο live chat, δεν έχει μπει κάποιος να μου κάνει μια ερώτηση ή να μου απευθύνει κάποιο σχόλιο, οπότε ουσιαστικά εγώ θεωρώ ότι για σήμερα τουλάχιστον έχω καλύψει τα βασικά που ήθελα να πω. Αν η εκπομπή σας άρεσε, κάνετε like, τη μοιράζεστε, αν όχι δεν πειράζει, εδώ θα είμαστε, θα κάνουμε και άλλες εκπομπές πάνω σε αυτό το ζήτημα. Η εκπομπή αυτή θα παραμείνει ανοιχτή για κάποιες ώρες και στη συνέχεια φυσικά όπως πάντα θα είναι διαθέσιμη μόνο για τα μέλη και εννοείται ότι τα σχόλια θα ανοίξουν στη συνέχεια για να μπορούν τα μέλη να μου γράψουν σχόλια, ερωτήσεις, παρατηρήσεις, εμπειρίες και ό,τι άλλο θέλουν. Αυτά από μένα, τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας.